που υπάρχουν εδώ στο Οικουμενικό Πατριαρχείο, ωραιότερο οικόσιμο είναι τούτη εδώ η πύλη, κυρίες και κύριοι, η οποία παραμένει κλειστή από το βράδυ της Ανάστασης του 1821. Από τις 11 Απρίλη του 1821. Εδώ απαγχώνησαν τον τότε Οικουμενικό μας Πατριάρχη Γρηγόριο τον Πέμπτο. Παρόλο που είχε εκδοθεί ένα φιρμάνι από τους φίλους μας εδώ να τον εξορίσουν στο Πόσταντζι, στις φυλακές του Πόσταντζι για λίγο καιρό. Πόσταντζι ήταν η περιοχή που πήραμε χθες στο καράβι για να πάμε στα Πριγκιπόλισσα. Αντίθετα τον έβαλαν σε μία λέμβο, άρχισαν να τον γροθοκοπούν μέσα στον κεράτιο κόρπο, τον επέστρεψαν πίσω, στη συνέχεια τον κρέμασαν εδώ. Αφού τον κρέμασαν λοιπόν εδώ, στη συνέχεια του έδεσαν μία μεγάλη πέτρα στο λαιμό και τον έσυραν στον κεράτιο κόρπο. Ευτυχώς που μετά από 30 περίπου ημέρες παίρναγε ένα πλοίο με ρωσική σημαία αλλά με το όνομα Ινικόλας, αλλά ενός Έλληνα πλειοκτήτη από την Κεφαλονιά, κυρίου σκλάβου, τον μετέφερε στην Οδυσσό. Αλλά μετά από 55 ολόκληρα χρόνια η σωρός του μετεφέρθη στην Αθήνα και ετάφη με τιμές αρχηγού κράτους στο Μητροπολιτικό Ναό των Αθηνών. Μάλιστα δε στην εξόδιο από την ουθεία του Γρηγορίου του Πέμπτου, τότε απήγγειλε και ο μεγάλος μας ποιητής Αριστοτέλης Μανωρίτης, πώς μας χωρίς ακίνητος, πού τρέχει ο λογισμός σου. Έτσι λοιπόν, παρόλο που έχουν γίνει πολλές ενέργειες από τους εδώ αξιωματούχους της Τουρκίας να ανοίξει αυτή η πύλη, δυστυχώς, ευτυχώς για εμάς, δεν θα ανοίξει ποτέ. Και μάλιστα πριν 2 χρόνια που επισκέπτει ο Ομπάμα εδώ την Κωνσταντινούπολη και είναι ο μοναδικός πρόεδρος που δεν επισκέφθηκε το Οικουμενικό Πατριαρχείο, αλλά αντίθετα η συνάντηση του κυρίου Βαρθολομαίου έγινε σε ένα ξενοδοχείο στο Σουίς εδώ στην πόλη. Και μάλιστα σε μία συζήτηση που είχαν εκεί